1. Saluti. Ciao. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Piacere di conoscerti. Χάρηκα. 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 Come ti chiami? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Mi chiamo Alex. Με λένε Άλεξ. Με λένε Άλεξ. Με λένε Άλεξ. Με λένε Άλεξ. Sono Alex. Είμαι ο Άλεξ. Είμαι ο Άλεξ. Είμαι ο Άλεξ. Είμαι ο Άλεξ. Qual è il tuo nome? Πώς είναι το μικρό σου όνομα? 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 Mi chiamo Daniel. Το μικρό μου όνομα είναι Ντάνιελ. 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 Qual è il tuo cognome? Πώς είναι το επίθετό σου? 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 Il mio cognome è Potter. Το επίθετό μου είναι Πότερ. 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 Come si scrive? Πώς γράφετε? Πώς γράφετε? Πώς γράφετε? Πώς γράφετε? P-O-T-T-E-R. Γράφετε πι όμικρον ταφ έψιλον ρο. Γράφετε πι όμικρον ταφ έψιλον ρο. Γράφετε πι όμικρον ταφ έψιλον ρο. Come stai? Πώς είσαι? Πώς είσαι? Πώς είσαι? Πώς είσαι? Sto bene, grazie.
Μια χαρά, ευχαριστώ. Μια χαρά, ευχαριστώ. Μια χαρά, ευχαριστώ. Μια χαρά, ευχαριστώ. Sto molto bene, grazie. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πολύ καλά, ευχαριστώ. E tu? Εσύ? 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 Sto bene, grazie. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Ci vediamo. Τα λέμε σύντομα. Τα λέμε σύντομα. Τα λέμε σύντομα. Τα λέμε σύντομα. Stammi bene. Να προσέχεις. Προσέχεις. Να προσέχεις. Να προσέχεις. Arrivederci. Αντίο. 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 2. Chiedere informazioni personali. Studi all'università? Σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο. Σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο. Σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο. Σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο. Sì, studio all'università. Ναι, σπουδάζω στο πανεπιστήμιο. Ναι, σπουδάζω στο πανεπιστήμιο. Ναι, σπουδάζω στο πανεπιστήμιο. Ναι, σπουδάζω στο πανεπιστήμιο. No, non studio all'università. Όχι, δεν σπουδάζω στο πανεπιστήμιο. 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 Di dove sei? Από πού είσαι? Από πού είσαι? Από πού είσαι? Από πού είσαι? Vengo dalla Gran Bretagna. Είμαι από το Ηνωμένο Βασίλειο. Είμαι από το Ηνωμένο
Βασίλειο. Είμαι από το Ηνωμένο Βασίλειο. Είμαι από το Ηνωμένο Βασίλειο. Sei inglese? Είσαι Άγγλος. Είσαι Άγγλος. Είσαι Άγγλος. Είσαι Άγγλος. Sì, sono inglese. Ναι, είμαι Άγγλος. Ναι, είμαι Άγγλος. Ναι, είμαι Άγγλος. Ναι, είμαι Άγγλος. No, sono australiano. Όχι, είμαι Αυστραλός. Όχι, είμαι Αυστραλός. Όχι, είμαι Αυστραλός. Όχι, είμαι Αυστραλός. Dove sei cresciuto? Πού μεγάλωσες? Πού μεγάλωσες? Πού μεγάλωσες? Πού μεγάλωσες? Sono cresciuto a Berlino. Μεγάλωσα στο Βερολίνο. Μεγάλωσα στο Βερολίνο. Μεγάλωσα στο Βερολίνο. Μεγάλωσα στο Βερολίνο. Quanti anni hai? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Ho 17 anni. Είμαι 17 χρονών. Είμαι 17 χρονών. Είμαι 17 χρονών. Είμαι 17 χρονών. Ho 19 anni. Είμαι 19 χρονών. Είμαι 19 χρονών. Είμαι 19 χρονών. Είμαι 19 χρονών. Quanti anni ha tuo fratello? Πόσο χρονών είναι ο αδερφός σου? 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 Mio fratello ha 20 anni. Ο αδερφός μου είναι 20 χρονών. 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 Lei ha 25 anni.
Αυτή είναι 25 χρονών. Αυτή είναι 25 χρονών. Αυτή είναι 25 χρονών. Αυτή είναι 25 χρονών. Quanti anni hai? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Ho 34 anni. Είμαι 34. Είμαι 34. Είμαι 34. Είμαι 34. Ho 39 anni. Είμαι 39. Είμαι 39. Είμαι 39. Είμαι 39. Quanti anni ha Daniel? Πόσο χρονών είναι ο Ντάνιελ? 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 Tom ha 42 anni. Ο Τόμ είναι 42. Ο Τόμ είναι 42. Ο Τόμ είναι 42. Ο Τόμ είναι 42. Lui ha 56 anni. Είναι 56. Είναι 56. Είναι 56. Είναι 56. Che lavoro fai? Τι δουλειά κάνεις? Τι δουλειά κάνεις? Τι δουλειά κάνεις? Τι δουλειά κάνεις? Sono un insegnante. Είμαι δάσκαλος. Είμαι δάσκαλος. Είμαι δάσκαλος. Είμαι δάσκαλος. Sono un ingegnere. Είμαι μηχανικός. Είμαι μηχανικός. Είμαι μηχανικός. Είμαι μηχανικός. Che lavoro fa lei? Τι δουλειά κάνει αυτή? Τι δουλειά κάνει αυτή? Τι δουλειά κάνει αυτή? Τι δουλειά κάνει αυτή? Lei è un medico. Αυτή είναι γιατρός. Αυτή είναι γιατρός.
Αυτή είναι γιατρός. Αυτή είναι γιατρός. Che lavoro fa tua sorella? Τι δουλειά κάνει η αδερφή σου? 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 Lei è un'attrice. Είναι ηθοποιός. Είναι ηθοποιός. Είναι ηθοποιός. Είναι ηθοποιός. Che lavoro fanno? Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Loro sono piloti. Είναι πιλότοι. Είναι πιλότοι. Είναι πιλότοι. Είναι πιλότοι. Dove lavori? Πού δουλεύεις? Πού δουλεύεις? Πού δουλεύεις? Πού δουλεύεις? Lavoro per Google. Δουλεύω στην Google. Δουλεύω στην Google. Δουλεύω στην Google. Δουλεύω στην Google. Dove vivi? Πού μένεις? Πού μένεις? Πού μένεις? Πού μένεις? Vivo a Madrid. Μένω στη Μαδρίτη. Μένω στη Μαδρίτη. Μένω στη Μαδρίτη. Μένω στη Μαδρίτη. Con chi vivi? Με ποιον μένεις? Με ποιον μένεις? Με ποιον μένεις? Με ποιον μένεις? Vivo con i miei genitori. Μένω με τους γονείς μου. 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 Vivo da solo. Μένω μόνος μου. Μένω μόνος μου. Μένω μόνος μου. Μένω μόνος μου. Qual è il tuo numero di telefono? Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? Ποιο είναι το τηλέφωνο σου?
Ποιο είναι το τηλέφωνο σου? Ποιο είναι το τηλέφωνο σου? Il mio numero di telefono è 1, 2, 3, 4, 5. Το τηλέφωνο μου είναι 1, 2, 3, 4, 5. Το τηλέφωνο μου είναι 1, 2, 3, 4, 5. Το τηλέφωνο μου είναι 1, 2, 3, 4, 5. Το τηλέφωνο μου είναι 1, 2, 3, 4, 5. Qual è il tuo numero? Ποιος είναι ο αριθμός σου? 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 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. Quando sei nato? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? Sono nato l'8 marzo. Τα γενέθλιά μου είναι στις 8 Μαρτίου. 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 Sono nato il 21 marzo. Τα γενέθλιά μου είναι στις 21 Ιουνίου. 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 Quando è il tuo compleanno? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχεις γενέθλια? È stato ieri. Ήταν χτες. Ήταν χτες. Ήταν χτες. Ήταν χτες. È stato lo scorso mese. Ήταν τον προηγούμενο μήνα. Ήταν τον προηγούμενο μήνα. Ήταν τον προηγούμενο μήνα. Ήταν τον προηγούμενο μήνα. 3. Fare domande su persone o cose. Chi è quello?
Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Quella è mia madre. Αυτή είναι η μητέρα μου. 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 Questo è mio fratello. Αυτός είναι ο αδερφός μου. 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 Chi sono loro? Ποιοι είναι αυτοί? Ποιοι είναι αυτοί? Ποιοι είναι αυτοί? Ποιοι είναι αυτοί? Loro sono i miei genitori. Αυτοί είναι οι γονείς μου. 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 Cos'è quello? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Quella è una penna. Αυτό είναι ένα στυλό. Αυτό είναι ένα στυλό. Αυτό είναι ένα στυλό. Αυτό είναι ένα στυλό. Cos'è questo? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Questa è un'anatra. Αυτό είναι μια πάπια. Αυτό είναι μια πάπια. Αυτό είναι μια πάπια. Αυτό είναι μια πάπια. È tuo questo libro? Αυτό το βιβλίο είναι δικό σου? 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 Sì, questo libro è mio. Ναι, αυτό το βιβλίο είναι δικό μου. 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 No,
Questo libro non è mio. Όχι, δεν είναι δικό μου. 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 È un cappotto questo? Αυτό είναι παλτό. Αυτό είναι παλτό. Αυτό είναι παλτό. Αυτό είναι παλτό. Sì, questo è un cappotto. Ναι, αυτό είναι παλτό. Ναι, αυτό είναι παλτό. Ναι, αυτό είναι παλτό. Ναι, αυτό είναι παλτό. No, non lo è. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Queste sono le tue scarpe? Αυτά τα παπούτσια είναι δικά σου. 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 Sì, queste sono le mie scarpe. Ναι, αυτά τα παπούτσια είναι δικά μου. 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 No, queste sono le scarpe di Lucas. Όχι, αυτά ανήκουν στον Λούκας. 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 Cosa sono questi? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Questi sono i miei pantaloni. Αυτό είναι το παντελόνι μου. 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 Cosa sono quelli? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Quelli sono miei orecchini. Αυτά είναι τα σκουλαρίκια μου. Αυτά είναι
τα σκουλαρίκια μου. Αυτά είναι τα σκουλαρίκια μου. Αυτά είναι τα σκουλαρίκια μου. 4. Parlare di cibo. Qual è il tuo cibo preferito? Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? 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 Il mio cibo preferito è la pizza. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι η πίτσα. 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 La pizza è il mio cibo preferito. Η πίτσα είναι το αγαπημένο μου φαγητό. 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 Mangi cucina cinese? Τρως κινέζικο. Τρως κινέζικο. Τρως κινέζικο. Τρως κινέζικο. Sì. Ναι, τρώω. Ναι, τρώω. Ναι, τρώω. Ναι, τρώω. No. Όχι, δεν τρώω. Όχι. Δεν τρώω. Όχι. Δεν τρώω. Όχι, δεν τρώω. Lui mangia carne? Αυτός τρώει κρέας. Αυτός τρώει κρέας. Αυτός τρώει κρέας. Αυτός τρώει κρέας. Sì, mangia carne. Ναι, τρώει. Ναι, τρώει. Ναι, τρώει. Ναι, τρώει. No, lui è vegetariano. Όχι, είναι χορτοφάγος. Όχι, είναι χορτοφάγος. Όχι, είναι χορτοφάγος. Όχι, είναι χορτοφάγος. Cosa bevi? Τι πίνεις? Τι πίνεις? Τι πίνεις? Τι πίνεις? Bevo birra. Πίνω μπύρα. Πίνω μπύρα. Πίνω μπύρα. Πίνω μπύρα. Non bevo alcol. Δεν πίνω αλκοόλ.
Δεν πίνω αλκοόλ. Δεν πίνω αλκοόλ. Δεν πίνω αλκοόλ. Cosa beve lui? Τι πίνει αυτός? Τι πίνει αυτός? Τι πίνει αυτός? Τι πίνει αυτός? Lui beve acqua. Αυτός πίνει νερό. Αυτός πίνει νερό. Αυτός πίνει νερό. Αυτός πίνει νερό. Lui non beve latte. Αυτός δεν πίνει γάλα. Αυτός δεν πίνει γάλα. Αυτός δεν πίνει γάλα. Αυτός δεν πίνει γάλα. 5. Parlare di ora e data. Che ora è? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Sono le 7 puntuali. Είναι 7 η ώρα. Είναι 7 η ώρα. Είναι 7 η ώρα. Είναι 7 η ώρα. Sono le 7:10. Είναι 7 και 10. Είναι 7 και 10. Είναι 7 και 10. Είναι 7 και 10. Che ore sono? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Manca un quarto alle 7. Είναι 7 παρατέταρτο. Είναι 7 παρατέταρτο. Είναι 7 παρατέταρτο. Είναι 7 παρατέταρτο. Sono le 7:30. Είναι 7 και μισή. Είναι 7 και μισή. Είναι 7 και μισή. Είναι 7 και μισή. Che giorno è oggi? Τι μέρα είναι σήμερα? Τι μέρα είναι σήμερα? Τι μέρα είναι σήμερα? Τι μέρα είναι σήμερα? Oggi è lunedì. Σήμερα είναι Δευτέρα. Σήμερα είναι Δευτέρα. Σήμερα είναι Δευτέρα. Σήμερα είναι Δευτέρα. Oggi è martedì. Σήμερα είναι Τρίτη. Σήμερα είναι Τρίτη. Σήμερα είναι Τρίτη. Σήμερα είναι Τρίτη.
Che giorno della settimana è? Τι μέρα της εβδομάδας είναι? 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 È mercoledì. Είναι Τετάρτη. Είναι Τετάρτη. Είναι Τετάρτη. Είναι Τετάρτη. È giovedì. Είναι Πέμπτη. Είναι Πέμπτη. Είναι Πέμπτη. Είναι Πέμπτη. Che data è oggi? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Oggi è sabato 7. Σήμερα είναι Σάββατο 7 του μηνός. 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 Oggi è domenica 21. Είναι Κυριακή 21 του μηνός. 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 Che giorno è domani? Τι μέρα είναι αύριο? Τι μέρα είναι αύριο? Τι μέρα είναι αύριο? Τι μέρα είναι αύριο? Domani è giovedì. Αύριο είναι Πέμπτη. Αύριο είναι Πέμπτη. Αύριο είναι Πέμπτη. Αύριο είναι Πέμπτη. Che data è oggi? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Τι ημερομηνία έχουμε? Oggi è il 10 gennaio. Σήμερα είναι 10 Ιανουαρίου. Σήμερα είναι 10 Ιανουαρίου. Σήμερα είναι 10 Ιανουαρίου. Σήμερα είναι 10 Ιανουαρίου. Oggi è il 23 aprile. Σήμερα είναι 23 Απριλίου. Σήμερα είναι 23 Απριλίου. Σήμερα είναι 23 Απριλίου. Σήμερα είναι 23 Απριλίου. 6. Parlare della posizione delle cose.
Cosa stai cercando? Τι ψάχνεις? Τι ψάχνεις? Τι ψάχνεις? Τι ψάχνεις? Sto cercando il mio portafogli. Ψάχνω το πορτοφόλι μου. Ψάχνω το πορτοφόλι μου. Ψάχνω το πορτοφόλι μου. Ψάχνω το πορτοφόλι μου. Ho perso le mie chiavi. Έχασα τα κλειδιά μου. Έχασα τα κλειδιά μου. Έχασα τα κλειδιά μου. Έχασα τα κλειδιά μου. Dov'è il mio portafoglio? Πού είναι το πορτοφόλι μου? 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 È sotto il divano. Είναι κάτω από τον καναπέ. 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 È vicino la TV. Είναι δίπλα στην τηλεόραση. Είναι δίπλα στην τηλεόραση. Είναι δίπλα στην τηλεόραση. Είναι δίπλα στην τηλεόραση. Dove sono i miei occhiali da sole? Πού είναι τα γυαλιά ηλίου μου? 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 Sono sulla mensola. Είναι πάνω στο ράφι. Είναι πάνω στο ράφι. Είναι πάνω στο ράφι. Είναι πάνω στο ράφι. Sono dentro la scatola. Είναι πάνω στο κουτί. Είναι πάνω στο κουτί. Είναι πάνω στο κουτί. Είναι πάνω στο κουτί. Dov'è il mio telefono? Πού είναι το τηλέφωνό μου? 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 Il tuo telefono è nella tasca. Το τηλέφωνό σου είναι στην τσέπη. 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 È vicino la lampada. Είναι δίπλα στη λάμπα. Είναι δίπλα
στη λάμπα. Είναι δίπλα στη λάμπα. Είναι δίπλα στη λάμπα. La chiave è sul tavolo? Το κλειδί είναι πάνω στο τραπέζι. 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 Sì, lo è. Ναι, είναι. Ναι, είναι. Ναι, είναι. Ναι, είναι. No, è sulla sedia. Όχι, είναι πάνω στην καρέκλα. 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 Dove hai messo i miei calzini? Πού έβαλες τις κάλτσες μου? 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 Sono nel cassetto. Είναι μέσα στο σιρτάρι. Είναι μέσα στο σιρτάρι. Είναι μέσα στο σιρτάρι. Είναι μέσα στο σιρτάρι. Sono nel cestino. Είναι μέσα στον κάδο. Είναι μέσα στον κάδο. Είναι μέσα στον κάδο. Είναι μέσα στον κάδο. 7. Descrivere le cose. Com'è l'hamburger? Πώς είναι το χάμπουργκερ? Πώς είναι το χάμπουργκερ? Πώς είναι το χάμπουργκερ? Πώς είναι το χάμπουργκερ? L'hamburger è delizioso. Το χάμπουργκερ είναι πεντανόστιμο. Το χάμπουργκερ είναι πεντανόστιμο. Το χάμπουργκερ είναι πεντανόστιμο. Το χάμπουργκερ είναι πεντανόστιμο. Questo è un hamburger delizioso. Αυτό το χάμπουργκερ είναι πεντανόστιμο. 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 Quanto veloce va la tua macchina? Πόσο γρήγορο είναι το αυτοκίνητό σου? Πόσο γρήγορο είναι το αυτοκίνητό σου? Πόσο γρήγορο είναι το αυτοκίνητό σου? Πόσο γρήγορο είναι το αυτοκίνητό σου?
La mia macchina è piuttosto veloce. Το αυτοκίνητό μου είναι αρκετά γρήγορο. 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 La mia macchina è molto veloce. Το αυτοκίνητό μου είναι πολύ γρήγορο. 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 La mia macchina è davvero veloce. Το αυτοκίνητό μου είναι πολύ γρήγορο. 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 Quanto è grande la casa? Πόσο μεγάλο είναι το σπίτι? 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 La casa è piuttosto grande. Το σπίτι είναι αρκετά μεγάλο. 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 La casa è molto grande. Το σπίτι είναι πολύ μεγάλο. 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 La casa è davvero grande. Το σπίτι είναι πολύ μεγάλο. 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 Com'era il film? Πώς ήταν η ταινία? Πώς ήταν η ταινία? Πώς ήταν η ταινία? Πώς ήταν η ταινία? Era noioso. Ήταν βαρετή. Ήταν βαρετή. Ήταν βαρετή. Ήταν βαρετή. Era emozionante. Ήταν συναρπαστική. Ήταν συναρπαστική. Ήταν συναρπαστική. Ήταν συναρπαστική. 8. Cosa piace e cosa non piace? Ti piacciono i cani?
Σου αρέσουν τα σκυλιά? Σου αρέσουν τα σκυλιά? Σου αρέσουν τα σκυλιά? Σου αρέσουν τα σκυλιά? Sì, amo i cani. Ναι, λατρεύω τα σκυλιά. Ναι, λατρεύω τα σκυλιά. Ναι, λατρεύω τα σκυλιά. Ναι, λατρεύω τα σκυλιά. Sì, mi piacciono i cani. Ναι, μου αρέσουν τα σκυλιά. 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 Ti piacciono i gatti? Σου αρέσουν οι γάτες? Σου αρέσουν οι γάτες? Σου αρέσουν οι γάτες? Σου αρέσουν οι γάτες? No, non mi piacciono i gatti. Όχι, δεν μου αρέσουν οι γάτες. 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 No, odio i gatti. Όχι, μισώ τις γάτες. Όχι, μισώ τις γάτες. Όχι, μισώ τις γάτες. Όχι, μισώ τις γάτες. A tua madre piace il caffè? Αρέσει ο καφές στη μητέρα σου? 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 Sì, lei ama il caffè. Ναι, λατρεύει τον καφέ. Ναι, λατρεύει τον καφέ. Ναι, λατρεύει τον καφέ. Ναι, λατρεύει τον καφέ. Sì, a lei piace il caffè. Ναι, της αρέσει ο καφές. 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 A tuo padre piace il caffè? Αρέσει ο καφές στον πατέρα σου? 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 No, non gli piace il caffè. Όχι, δεν του αρέσει ο καφές. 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 No, odia il caffè. Όχι, μισεί τον καφέ. Όχι, μισεί τον καφέ.
Όχι, μισεί τον καφέ. Όχι, μισεί τον καφέ. Quali animali ti piacciono? Ποια ζώα σου αρέσουν? Ποια ζώα σου αρέσουν? Ποια ζώα σου αρέσουν? Ποια ζώα σου αρέσουν? Mi piacciono i criceti. Μου αρέσουν τα χάμστερ. Μου αρέσουν τα χάμστερ. Μου αρέσουν τα χάμστερ. Μου αρέσουν τα χάμστερ. Amo gli uccelli. Αγαπώ τα πουλιά. Αγαπώ τα πουλιά. Αγαπώ τα πουλιά. Αγαπώ τα πουλιά. 9. Parlare di abilità. Sai nuotare? Ξέρεις κολύμπι? Ξέρεις κολύμπι? Ξέρεις κολύμπι? Ξέρεις κολύμπι? Sì, so nuotare. Ναι, ξέρω. Ναι, ξέρω. Ναι, ξέρω. Ναι, ξέρω. No, non so nuotare. Όχι, δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Sai giocare a tennis? Παίζεις τένις? Παίζεις τένις? Παίζεις τένις? Παίζεις τένις? Sì, so giocare a tennis. Ναι, παίζω τένις. Ναι, παίζω τένις. Ναι, παίζω τένις. Ναι, παίζω τένις. No, non so giocare a tennis. Όχι, δεν παίζω τένις. Όχι, δεν παίζω τένις. Όχι, δεν παίζω τένις. Όχι, δεν παίζω τένις. Lui sa suonare il piano? Αυτός παίζει πιάνο. Αυτός παίζει πιάνο. Αυτός παίζει πιάνο. Αυτός παίζει πιάνο. Sì, lui sa suonare il piano. Ναι, παίζει. Ναι, παίζει. Ναι, παίζει. Ναι, παίζει. No, lui non sa suonare il piano. Όχι, δεν παίζει. Όχι, δεν παίζει. Όχι, δεν παίζει. Όχι, δεν παίζει. Lei sa suonare il violino? Αυτή παίζει βιολί. Αυτή
παίζει βιολί. Αυτή παίζει βιολί. Αυτή παίζει βιολί. Sì, lei sa suonare il violino. Ναι, παίζει βιολί. Ναι, παίζει βιολί. Ναι, παίζει βιολί. Ναι, παίζει βιολί. No, lei non sa suonare il violino. Όχι, δεν παίζει βιολί. Όχι, δεν παίζει βιολί. Όχι, δεν παίζει βιολί. Όχι, δεν παίζει βιολί. Che sport sai praticare? Ποια αθλήματα παίζεις? Ποια αθλήματα παίζεις? Ποια αθλήματα παίζεις? Ποια αθλήματα παίζεις? So giocare a tennis. Παίζω τένις. Παίζω τένις. Παίζω τένις. Παίζω τένις. So giocare a basket. Παίζω μπάσκετ. Παίζω μπάσκετ. Παίζω μπάσκετ. Παίζω μπάσκετ. Che strumento musicale sa suonare? Ποια μουσικά όργανα παίζει αυτή? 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 Lei sa suonare il violino. Παίζει βιολί. Παίζει βιολί. Παίζει βιολί. Παίζει βιολί. Lei sa suonare la chitarra. Παίζει κιθάρα. Παίζει κιθάρα. Παίζει κιθάρα. Παίζει κιθάρα. 10. Parlare di apparenza. Che aspetto ha lui? Αυτός πώς μοιάζει? Αυτός πώς μοιάζει? Αυτός πώς μοιάζει? Αυτός πώς μοιάζει? È alto. Είναι ψηλός. Είναι ψηλός. Είναι ψηλός. Είναι ψηλός. È basso. Είναι κοντός. Είναι κοντός. Είναι κοντός. Είναι κοντός. Che aspetto ha lei? Αυτή πώς μοιάζει? Αυτή πώς μοιάζει? Αυτή πώς μοιάζει? Αυτή πώς μοιάζει? È grande. Είναι μεγαλόσωμη. Είναι
μεγαλόσωμη. Είναι μεγαλόσωμη. Είναι μεγαλόσωμη. È piccolo. Είναι μικρόσωμος. Είναι μικρόσωμος. Είναι μικρόσωμος. Είναι μικρόσωμος. È snella. Είναι αδύνατη. Είναι αδύνατη. Είναι αδύνατη. Είναι αδύνατη. È pelle e ossa. Είναι κοκαλιάρα. Είναι κοκαλιάρα. Είναι κοκαλιάρα. Είναι κοκαλιάρα. 11. Parlare di personalità. Che persona è? Πώς είναι αυτός? Πώς είναι αυτός? Πώς είναι αυτός? Πώς είναι αυτός? È gentile. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι καλός. È amichevole. Αυτός είναι φιλικός. Αυτός είναι φιλικός. Αυτός είναι φιλικός. Αυτός είναι φιλικός. Che persona è? Πώς είναι αυτή? Πώς είναι αυτή? Πώς είναι αυτή? Πώς είναι αυτή? È divertente. Αυτή είναι αστεία. Αυτή είναι αστεία. Αυτή είναι αστεία. Αυτή είναι αστεία. È sveglia. Αυτή είναι έξυπνη. Αυτή είναι έξυπνη. Αυτή είναι έξυπνη. Αυτή είναι έξυπνη. Com'è Paul? Πώς είναι ο Πολ? Πώς είναι ο Πολ? Πώς είναι ο Πολ? Πώς είναι ο Πολ? Alex è silenzioso. Ο Άλεξ είναι ήσυχος. Ο Άλεξ είναι ήσυχος. Ο Άλεξ είναι ήσυχος. Ο Άλεξ είναι ήσυχος. Com'è Sara? Πώς είναι η Σάρα? Πώς είναι η Σάρα? Πώς είναι η Σάρα? Πώς είναι η Σάρα? Sara è timida. Η Σάρα είναι ντροπαλή.
Η Σάρα είναι ντροπαλή. Η Σάρα είναι ντροπαλή. Η Σάρα είναι ντροπαλή. 12. Parlare del tempo atmosferico. Che tempo fa? Πώς είναι ο καιρός? Πώς είναι ο καιρός? Πώς είναι ο καιρός? Πώς είναι ο καιρός? Fa molto caldo. Κάνει ζέστη. Κάνει ζέστη. Κάνει ζέστη. Κάνει ζέστη. Fa caldo. Δεν κάνει κρύο. Δεν κάνει κρύο. Δεν κάνει κρύο. Δεν κάνει κρύο. Com'è il tempo a Oslo? Πώς είναι ο καιρός στο Όσλο? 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 Fa fresco ad Oslo. Έχει ψύχρα στο Όσλο. Έχει ψύχρα στο Όσλο. Έχει ψύχρα στο Όσλο. Έχει ψύχρα στο Όσλο. Fa freddo ad Oslo. Έχει κρύο στο Όσλο. Έχει κρύο στο Όσλο. Έχει κρύο στο Όσλο. Έχει κρύο στο Όσλο. Che tempo fa oggi? Πώς είναι ο καιρός σήμερα? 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 È temperato. Είναι ήπιος. Είναι ήπιος. Είναι ήπιος. Είναι ήπιος. È nuvoloso. Έχει συννεφιά. Έχει συννεφιά. Έχει συννεφιά. Έχει συννεφιά. È soleggiato. Έχει λιακάδα. Έχει λιακάδα. Έχει λιακάδα. Έχει λιακάδα. È piovoso. Είναι βροχερός. Είναι βροχερός. Είναι βροχερός. Είναι βροχερός. È ventoso. Έχει αέρα. Έχει αέρα. Έχει αέρα. Έχει αέρα. È nebbioso. Έχει ομίχλη.
Έχει ομίχλη. Έχει ομίχλη. Έχει ομίχλη. 13. Parlare della casa, stanze e arredamento. Quante camere ci sono? Πόσα υπνοδωμάτια έχει? Πόσα υπνοδωμάτια έχει? Πόσα υπνοδωμάτια έχει? Πόσα υπνοδωμάτια έχει? Ci sono 4 stanze da letto. Έχει 4 υπνοδωμάτια. Έχει 4 υπνοδωμάτια. Έχει 4 υπνοδωμάτια. Έχει 4 υπνοδωμάτια. C'è un giardino? Έχει κήπο. Έχει κήπο. Έχει κήπο. Έχει κήπο. Sì, c'è. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. No, non c'è. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. È al piano terreno. Είναι στο ισόγειο. Είναι στο ισόγειο. Είναι στο ισόγειο. Είναι στο ισόγειο. Ha il garage? Έχει γκαράζ. Έχει γκαράζ. Έχει γκαράζ. Έχει γκαράζ. Sì, ha il garage. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. No, non ha il garage. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Ci sono dei quadri appesi alle pareti. Έχει πίνακες στους τοίχους. Έχει πίνακες στους τοίχους. Έχει πίνακες στους τοίχους. Έχει πίνακες στους τοίχους. Sì, ci sono. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Ναι, έχει. Dov'è il bagno? Πού είναι το μπάνιο? Πού είναι το μπάνιο? Πού είναι το μπάνιο? Πού είναι το μπάνιο? È al piano di sopra. Στον πάνω όροφο. Στον
πάνω όροφο. Στον πάνω όροφο. Στον πάνω όροφο. È al piano di sotto. Στον κάτω όροφο. Στον κάτω όροφο. Στον κάτω όροφο. Στον κάτω όροφο. Che stanza è questa? Ποιο δωμάτιο είναι αυτό? Ποιο δωμάτιο είναι αυτό? Ποιο δωμάτιο είναι αυτό? Ποιο δωμάτιο είναι αυτό? Questa è la cucina. Αυτή είναι η κουζίνα. Αυτή είναι η κουζίνα. Αυτή είναι η κουζίνα. Αυτή είναι η κουζίνα. Questa è la sala da pranzo. Αυτή είναι η τραπεζαρία. Αυτή είναι η τραπεζαρία. Αυτή είναι η τραπεζαρία. Αυτή είναι η τραπεζαρία.